Αυτή τη μουντή μέρα, ο Δημήτρης Ζαφυρίου θα με μεταμορφώσει από ασπρόμαυρη χειμωνιάτικη σε καλοκαιρινή Μεξικάνα. Είναι προφανές ότι η έμπνευσή σου είναι το Μεξικό. Γιατί να εμπνευστείς από το Μεξικό? Γιατί όταν ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε αυτή τη συλλογή με τον art director μου Θάνο Κυριακίδη, είχαμε σκεφτεί να κάνουμε μια κολεξιόν η οποία θα αντανακλά όλο αυτό το φως του Μεξικό. Εξού και τα χρυσά κοσμήματα, τα μεταλλικά καπέλα, οι ζώνες που κάνουν αντανάκλαση. Ποια είναι τα βασικά που πρέπει να έχει η γυναίκα στην καρδαρόπα της, κατά τη συλλογή σου, σύμφωνα με το γούστο σου? Άπειρα μπιζού, άπειρα αξεσουάρ, γιατί είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να αλλάξει ένα look και κατά τη διάρκεια της μέρας. Μπορεί να ξεκινήσει το πρωί με ένα απλό look, να του προσθέσει κάτι το απόγευμα και το βράδυ κατευθείαν να προσθέσει κάτι ακόμα και να βγεις μια βόλτα. Κάτι απλό. Επίσης, κάτι απλό. Επίσης, μπορείς να φοράς, να έχεις πάντα μια zip kilot ή ένα κοντό σορτσάκι, ένα καλοκαιρινό σακάκι. Χρώματος? Θα προτιμούσα ή βουάρι λευκό για το καλοκαίρι. Και ένα ζευγάρι ψιλοτάκουνα πέδιλα για το βράδυ, όπως επίσης και ένα ζευγάρι πιο άνετα παπούτσια για τη διάρκεια της μέρας. Μια ψάθινη μεγάλη τσάντα είναι μια καλή επιλογή για το καλοκαίρι. Επίσης, ένα τζιν είναι πάντα χρήσιμο. Τι άλλο έχεις να πεις για ιδέα και λύση να δώσεις στις τηλεθεάτρες, στις γυναίκες που θέλουν να είναι μοντέρνες χωρίς να χαλάνε όμως πολλά λεφτά? Γενικότερα μπορούν να χρησιμοποιήσουν παλιότερα τους ρούχα και να τα μεταποιήσουν. Μπορούν παραδείγματος χάρη να πάρουν 5 παλιότερα μπιζού τους ή κολλιέ, να τα χαλάσουν και με τις πέτρες τους να φτιάξουν ένα ολοκαίνουργιο κολλιέ το οποίο θα είναι και πολύ εντυπωσιακό. Να κοντίνουν κάποια παλιότερα παντελόνια τους ή να σκίσουν ένα τζιν, να κόψουν κάποια t-shirt παλιά και να μεγαλώσουν τη λαιμόκοψή τους και να γίνουν πιο sexy. Μπορούν να φοράνε και του άντρα τους τα ρούχα, τα φαρτιά. Εννοείται, άνετα. Ένα φαρδί αντρικό σακάκι με μια ζώνη από πάνω είναι μια πολύ θηλυκή λύση. Είσαι λίγο κεντρικός τώρα. Ναι, αυτό είναι καλό. Ωραία, ναι, καλό είναι. Τι σου λένε? Ας πούμε, δεν υπάρχουν έτσι που κοιτάνε περίεργα στον δρόμο? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι που κοιτάνε περίεργα στον δρόμο. Βέβαια και εγώ θα κοιτάξω κάποιον περίεργα που θα περάσει με κάποιο πιο ιδιαίτερο στυλ. Θαυμάζω τη Λουλού Ντελεφαλές για το στυλ της. Θαύμαζα τον Yves Saint Laurent. Μ' αρέσει το στυλ του Johnny Depp. Και εμένα. Και ο Johnny Depp φαντάζομαι. Και εμένα. Επίσης μ' αρέσει Kate Moss. Και εμένα. Ποιες είναι οι Ελληνίδες με πραγματικά δικό του στυλ που εσύ θεωρείς πολύ καλοντημένες? Ονόματα θέλω. Λοιπόν, θεωρώ καλοντημένη την Τζέννη Μπαλατσινού. Έχει ένα απλό στυλ και πολύ δυνατό. Άλλη. Εσένα. Στην καθημερινότητά σου. Η Μαριάννα Βαρδινογιάννη. Μια γυναίκα που δεν έχει αναλογίες μοντέλου. Σαν και εμάς καλή ώρα. Μπορεί να τα βάλει τα ρούχα. Εγώ πάντως μπορώ. Μπορεί. Εννοείται. Τα ρούχα φτιάχνονται για καθημερινούς ανθρώπους. Για τους Έλληνες σχεδιαστές, μάλλον. Γενικά, τι έχεις να πεις, ποιοι είναι αγαπημένους κλπ. Γενικότερα πιστεύω ότι πέρα από τους γνωστούς σχεδιαστές που κάνουν καριέρα παλιότερα, υπάρχει και μια νέα γενιά σχεδιαστών οι οποίοι κάνουν πολύ αξιόλογη δουλειά και οι οποίοι βγαίνουν και εκτός Ελλάδας. Εγώ δείχνω αρχές Απριλίου τη νέα μου κολεξιόν, η οποία είναι μια έμπνευση από το 20's, από τη δεκαετία του 20, με βελούδινα φορέματα, πιο σκούρα χρώματα και πολλά αξεσουάρ, όπως πάντα.